Ο κύριος Γιώργος Ζάγκας, θα κάνουμε την πρώτη μας ζωντανή σύνδεση. Καλημέρα, στην Πενσιλβάνια, κάτοικος στην Πενσιλβάνια. Καλημέρα σας. Δεν σας ακούμε, κύριε Ζάγκα. Ευχαριστώ πολύ. Ξαναπες τα ονόματά μας. Καλημέρα. Κύριε Καμπουράκη, κύριε Γιακουμί, καλημέρα. Ευχαριστώ πολύ για τη σύνδεση. Να είστε καλά, εμείς ευχαριστούμε. Τι ώρα είναι εκεί τώρα, συγγνώμη. Πάντα 7, πόσο? 11:30 το βράδυ. 11:30. Εντάξει, προλαβαίνεις μετά να πας για ύπνο κανονικά. Θα βγει ο άνθρωπος, δεν σε ξενυχτήσαμε. Για βολτούλα θα βγει. Όχι, όχι. Κάναμε τη βόλτα μας, ήπιαμε τα ποτάκια μας. Τώρα μια καλή κουβεντούλα με εσάς, ελπίζω, και μετά σπίτι για ύπνο. Δεν μου λέτε, καρναβάλι κάνετε εκεί? Δυστυχώς δεν κάνουμε. Είδα τις ωραίες εικόνες που δείξατε πριν και ζήλεψα, η αλήθεια είναι. Καλά, πετάξτε. Κάνε μια βόλτα μέχρι το Ρίο, δίπλα είσαι. Το σκέφτομαι, μετά από αυτά που δείξατε το σκέφτομαι. Ειδικά στο Ρίο. Το είδα πως, το σε καταλαβαίνω. Τι να κάνει. Το ζούσανε, το ζούσανε. Ναι. Τώρα σπίτι σας είστε, φαντάζομαι, έτσι, ή μαγαζί έχετε εκεί? Όχι, τώρα είμαι στην καφετέρια, κλείσαμε το μαγαζί. Περίμενα να κάνω μια σύνδεση με εσάς, να τα πούμε λίγο και μετά θα... Ζάκα, ασχολείστε με την εστίαση, Εστίαση και real estate. Και real estate. Άρα πουλάς οικόπεδα, αγοράζεις σπίτια, νοικιάζεις, πουλάς αυτό, εντάξει. Έχει κάπως έτσι. Η βιομηχανική στέγη, από ό,τι βλέπω, και τα γραφεία δεν νοικιάζονται πια στην Αμερική τόσο πολύ, λέει, όσο τα υπόλοιπα. Για ποιο λόγο? Γιατί μετά τον κορονοϊό, ξέρεις, αυτές το δουλειά στο σπίτι κλπ. Έχει κρίση. Είναι in-house. Είναι στο σπίτι. Έτσι, ακριβώς. Τώρα ο κύριος Τραμπ θέλει να τους φέρει όλους, θέλει να απαγορεύσει την εργασία του σπίτι. Θα δούμε πώς θα πάει αυτό. Πολύ πιθανό να αρχίσουν πάλι τα γραφεία, οι εμπορικοί χώροι να έχουν πάλι ζήτηση. Άρα δουλίτσα. Να τα απαγορεύσει, Όχι. Να απαγορεύσει την εργασία από το σπίτι. Να τους βγάλεις πώς θα βγάλεις στον τρόπο. Δεν μπορεί να το κάνει αυτό, ρε παιδί. Πώς θα απαγορεύσει την εργασία από το σπίτι. Τι είναι αυτό το πράγμα. Ελεύθερη οικονομία τώρα, σου πεις που θα δουλεύεις. Δεν γίνεται αυτό, αλλά τέλος πάντων. Ναι. Δεν μου λέτε πώς είναι η ζωή εκεί τώρα στην Πενσιλβάνια? Καλά είναι. Αν είχαμε καρναβάλια θα ήμασταν ακόμα καλύτερα, αλήθεια είναι. Έχει μείνει εκεί ο άνθρωπος τώρα. Έχει τα ποτάκια του, είδε το Ρίο, τελείως. Σου λέει τώρα τι κάνουμε εδώ πέρα. Δεν μου λες κάτι, Γιώργο? Εσύ είσαι δεύτερη γενιά, πρώτη γενιά, έφυγες και πήγες στην Αμερική. Πώς είναι? Για πες μας έτσι κάτι στην προσωπική σου πορεία. Με δύο λόγια. Γεννήθηκα και μεγάλωσα στις Σέρρες. Μετακόμισα στην Αμερική, μάλιστα, πριν 9 χρόνια ακριβώς. Με την κρίση τότε, Με την κρίση, ακριβώς. Στην Ελλάδα δούλευα στην εστίαση, στον τουριστικό το κομμάτι, σε ξενοδοχεία κτλ. Άρα το ξέρατε. Μπράβο, έτσι ακριβώς. Και μέσω της εστίασης είχα γνωρίσει κάποια άτομα από Αμερική, από άλλες χώρες. Και μου έδωσε το έναυσμα να προσπαθήσω κάτι παραπάνω. Βλέποντας αυτούς τους ανθρώπους, καταλαβαίνεις ότι δεν έχεις κάτι να ζηλέψεις. 2 χέρια έχουν κι αυτοί, 2 πόδια. Και βάλατε τα δυνατά σας και έχετε ορθοποδήσει, τέλος πάντων. Δόξα τω Θεώ, είμαστε 9 χρόνια τώρα εδώ πέρα. Έχω ξεκινήσει με τα μαγαζιά, με τις καφετέριες. Πάμε πολύ καλά. Τώρα σιγά σιγά επεκτανόμαστε. Κάνουμε μια επέκταση και στο real estate. Σιγά σιγά, βήμα-βήμα, πιστεύω θα τα καταφέρουμε. Έχει οικογένεια εκεί δηλαδή? Την οικογένεια την οποία τη χτίζουμε τώρα. Έχω μια κορούλα 9 μηνών. Μπράβο, η γυναίκα μου είναι από την Αμερική. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Αμερικανίδα είναι η σύζυγός σας, Με τον Τραμπ εκεί πώς τα βλέπετε τώρα τα νέα δεδομένα? Περιμένουμε να δείξουν τα πράγματα. Εντάξει, σε μια πρώτη φάση όλα είναι διαφορετικά από ό,τι είχαμε συνηθίσει. Τώρα θα δείξει την πορεία αν είναι θετικά ή αρνητικά τα πράγματα. Δεν μου λες τώρα, τον Καβγάνη, τον Ζελένσκι τον είδανε και οι Αμερικάνοι τον είδανε βέβαια, έτσι. Πώς τον εκλάβανε, διότι εμείς εδώ ψιλοτρομάξαμε. Εκεί πώς τον είδανε? Ο Αμερικανός. Η αλήθεια είναι, εξαρτάται ποιον θα ρωτήσεις. Άμα θα ρωτήσεις... Γηγενή Αμερικάνο, ας το πούμε έτσι. Όχι. Μπράβο.
Αν θα ρωτήσεις τον τύπο τον οποίο υποστηρίζει τον Τραμπ, θα σου πει επιτέλους το περιμέναμε πόσα χρόνια κάποιος να βάλει την Αμερική σε πρώτο πλάνο, γιατί έχουμε δώσει τόσα χρήματα. Ναι. Εάν ρωτήσεις κάποιον ο οποίος το λέει από τη μεριά του Biden ή του Ομπάμα ή της πολιτικής που ήταν τα προηγούμενα χρόνια, θα σου πει το αντίθετο. Μεγάλη ντροπή. Μπράβο. Τα μέσα ενημέρωσης πώς το παρουσιάζουν, ας πούμε, τα δίκτυα τα αμερικανικά? Έχετε δει? Η αλήθεια είναι ότι αυτό που σε πάει ισχύει και για τα δίκτυα. Εδώ πλέον υπάρχει ένας διαχωρισμός, δηλαδή ο κόσμος γνωρίζει ότι συγκεκριμένα δίκτυα στηρίζουν συγκεκριμένες θέσεις και ανάλογα με το τι επιλέγεις εσύ να παρακολουθείς, ξέρεις και τι θα ακούσεις. Τα ίδια, ρε παιδί. Είναι τα τραμπικά μέσα, είναι και τα άλλα. Τα αντιπολιτευόμενα. Εντάξει, παντού. Μάλιστα. Λοιπόν, Γιώργο μου, να είσαι καλά. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη σύνδεση. Έρχεσαι, κατεβαίνεις, πας στις Σέρρες να δεις κανέναν άνθρωπο. Άφησες εκεί τώρα. Έχει καιρό μάλλον. Τουλάχιστον μία φορά το χρόνο πηγαίνουμε. Είναι ο πατέρας μου εκεί. Το καλοκαιράκι, Πηγαίνουμε στο χωριό. Μπράβο. Το καλοκαιράκι ο συνήθως. Τώρα και με την εγγόνα περισσότερο. Εννοείται. Το περιμένουμε πώς και πώς. Τώρα λογικά το καλοκαίρι. Μπράβο. Ωραία, Γιώργο, μου ευχαριστούμε πολύ. Να είσαι καλά. Γεια σας. Χαιρετούμε. Παντού υπάρχουν Έλληνες.